φαίνεται η κατανάλωση και ανάλογα με τη συσκευή. Πάρε την ενέργεια στα χέρια σου. Ή αλλιώς, έλεγξε την ενεργειακή κατανάλωση του σπιτιού ή του γραφείου σου μέσω μιας απλής εφαρμογής στο κινητό. Την ευκαιρία αυτή προσφέρει σε εκατομμύρια καταναλωτές σε Ευρώπη, Αυστραλία και Βόρεια Αμερική η startup Net2Grid. Η εταιρεία, με γραφεία σε Ολλανδία και Ελλάδα, προσφέρει μια σειρά τεχνολογικών λύσεων σε παρόχους ηλεκτρικής ενέργειας, οι οποίοι με τη σειρά τους διαθέτουν τα προϊόντα αυτά, όπως η εφαρμογή στο κινητό, στους δικούς τους πελάτες. Η Net2Grid είναι μια εταιρεία τεχνολογίας η οποία με την βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης μεταφράζει τα δεδομένα κατανάλωσης ηλεκτρικής ενέργειας σε πληροφορία η οποία είναι αξιοποιήσιμη και εξατομικευμένη για τον καταναλωτή, βοηθώντας τον έτσι να εξοικονομήσει τόσο κόστος όσο και ενέργεια που χρησιμοποιεί. Η εφαρμογή που έχει σχεδιάσει η εταιρεία προσφέρει ένα μεγάλο εύρος επιλογών στους τελικούς καταναλωτές. Το βασικότερο είναι πως παρουσιάζει με έναν εύληπτο οπτικοποιημένο τρόπο όλα τα δεδομένα που χρειάζονται για να γνωρίζουν πόση ενέργεια κατανάλωσαν, πού και πόσο αυτή τους κόστισε. Μπορεί να δει αναδραστηριότητα πόσο έχει καταναλώσει στη μαγειρική, πόσο ρεύμα έχει καταναλώσει θερμαίνοντας το χώρο του ή ανασυσκευή, δηλαδή μπορεί να δει πόσο του έχει στοιχήσει η λειτουργία του πλυντηρίου ρούχων ή του πλυντηρίου πιάτων, του στεγνοτηρίου και ούτω καθεξής. Είναι σημαντικό να υπογραμμίσουμε ότι μέσα από την εφαρμογή ο καταναλωτής μπορεί να λάβει εξατομικευμένη και αξιοποιήσιμη πληροφορία, η οποία του επιτρέπει να διαγνώσει προβλήματα που ενδεχομένως να έχουν οι συσκευές του ή να προσαρμόσει τη συμπεριφορά του, ούτως ώστε να καταναλώνει λιγότερο. Η εφαρμογή αντιλαμβάνεται, παραδείγματος χάριν, ότι ένα πλυντήριο ρούχων καταναλώνει περισσότερη ενέργεια από άλλα πλυντήρια ίδιας κλάσης και έτσι προσφέρει τις κατάλληλες προτάσεις στον χρήστη ώστε να βρει ένα πλυντήριο που ταιριάζει στις ανάγκες του. Ο χρήστης μπορεί επίσης να συγκρίνει την κατανάλωση ενέργειας με προηγούμενους μήνες, αλλά και άλλους καταναλωτές με το ίδιο προφίλ, με σεβασμό πάντα στους κανονισμούς προσωπικών δεδομένων. Η οπτικοποίηση των δεδομένων αυτών οφείλεται σε ένα προηγμένο σύστημα συγκέντρωσης δεδομένων που εφαρμόζει η startup. Η Net2Grid είναι ενδεχομένως η μοναδική εταιρεία στον κόσμο η οποία μπορεί να δώσει λύση στο πρόβλημα συλλογής των δεδομένων κατανάλωσης ηλεκτρικής ενέργειας, ανεξαρτήτως μετρητή και ανεξαρτήτως χώρας. Το 2020 η εταιρεία συγκαταλέχθηκε ανάμεσα στις 100 καλύτερες startups παγκοσμίως που δραστηριοποιούνται στον τομέα της ενέργειας και οι οποίες καθιστούν την ενεργειακή μετάβαση βασικό συστατικό της καινοτομίας τους. Μέρος της επιτυχίας της εταιρείας οφείλεται στις υπερσύγχρονες τεχνολογίες που εφαρμόζει. Η καρδιά αυτών χτυπάει στα γραφεία της στη Θεσσαλονίκη, όπου στεγάζεται η μονάδα των μηχανικών της. Καθόλου τυχαία δεν έγινε η επιλογή της πόλης, καθώς κομμάτι των λύσεων που εφαρμόζει η Net2Grid αναπτύχθηκε στο πλαίσιο ερευνητικού προγράμματος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Ένας εκ των ερευνητών της ομάδας και αποφύτων του Πανεπιστημίου είναι σήμερα ο υπεύθυνος ομάδας ανάλυσης δεδομένων της εταιρείας. Η Net2Grid κατασκευάζει Internet of Things συσκευές, οι οποίες συνδέονται είτε με τον έξυπνο μετρητή, είτε απευθείας με την κεντρική παροχή ρεύματος, είτε με ενσύρματο, όπου αυτό είναι εφικτό, είτε με ασύρματο τρόπο μέσω κάποιου πρωτόκολλου επικοινωνίας όπως Bluetooth ή Wi-Fi. Τα δεδομένα αυτά συγκεντρώνονται σε μεγάλες βάσεις δεδομένων με τη χρήση υποδομών cloud και στη συνέχεια, αφού είναι διαθέσιμα, επάνω τους γίνεται ανάλυση χρησιμοποιώντας τεχνικές ανάλυσης δεδομένων, τεχνητής νοημοσύνης και μηχανικής μάθησης. Στην Ελλάδα, που δεν υπάρχουν ακόμα έξυπνοι μετρητές, η εταιρεία εγκαθιστά στους πίνακες ελέγχου μια εκ των συσκευών που έχει σχεδιάσει. Αυτή είναι μία από τις συσκευές οι οποίες χρησιμοποιείται για να μπορέσουμε να πάρουμε μετρήσεις απευθείας από την κεντρική παροχή ρεύματος. Εδώ πέρα βλέπουμε είναι ήδη εγκατεστημένη στον πίνακα. Στην πραγματικότητα από πίσω υπάρχει μία τσιμπίδα η οποία υπάρχει γύρω από τον κεντρικό και από εδώ μπορούμε εμείς να πάρουμε τις μετρήσεις της κατανάλωσης. Στην Ελλάδα η εταιρεία συνεργάζεται ήδη με ένα πάροχο ηλεκτρικής ενέργειας, ο οποίος διαθέτει την αντίστοιχη εφαρμογή. Προς το παρόν, η εφαρμογή επιτρέπει στους χρήστες να δουν τις καμπύλες ενεργειακής κατανάλωσης και κόστους, να πληρώσουν και να κατεβάσουν τους λογαριασμούς τους, καθώς και να περάσουν τιμές από τους μετρητές τους. Στο πρώτο τρίμηνο του 2021 όμως, η εφαρμογή θα μπορεί και θα δείχνει δεδομένα χρήσης της ενέργειας σε πραγματικό χρόνο. Θα παραμείνουμε στο θέμα. Θα μιλήσουμε με τον επικεφαλής του ελληνικού γραφείου αυτής της εταιρείας, τον κύριο Δημήτρη Δούκα. Θα τον δούμε ευθύς αμέσως. Ποια συσκευή, κύριε Δούκα, συνήθως τρώτε περισσότερο ρεύμα στο σπίτι, έχουμε καταλάβει? Καλησπέρα και καλή χρονιά, καταρχάς. Συνήθως είναι το στεγνοτήριο στα συνηθισμένα σπίτια. Άλλες φορές, φυσικά, σε σπίτια της Βόρειας Ευρώπης είναι το ηλεκτρικό αυτοκίνητο που συνηθίζεται πλέον να μπαίνει όλο και περισσότερο
στη ζωή μας, η σάουνα σε σπίτια της Σκανδιναβίας, αναλόγως. Για τα σπίτια της Ελλάδας θα έλεγα το στεγνοτήρι. Μάλιστα, έχετε κάνει, βλέπω, την έρευνα, το είπα χαριτολογώντας, αλλά τελικά εσείς το είχατε ψάξει, γιατί το application αυτό που κάνετε, αυτή η εφαρμογή μάλλον πιο σωστά, είναι νομίζω πολύ χρήσιμη. Πώς φτάσατε σε αυτή να το σχεδιάσετε? Βρήκατε ότι υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες ανάγκες και κατευθυνθήκατε την έρευνά σας προς αυτή την κατεύθυνση? Κοιτάξτε, ξεκινήσαμε, είναι η αλήθεια, από τα χρόνια που κάποιοι εξημών ήμασταν ακόμη με το Πανεπιστήμιο ως υποψήφιοι διδάκτορες και κάνοντας έρευνα σε αυτό το αντικείμενο. Αποκτήσαμε μια συγκεκριμένη τεχνογνωσία η οποία ερχόταν στο σημείο τομής μεταξύ των ενεργειακών συστημάτων και των συστημάτων τεχνολογίας και λογισμικού. Και μετά προσπαθήσαμε σε συνεργασία με τον κύριο Χρυσόπουλο που ήδη μίλησε στο βίντεο και κάποιους άλλους συναδέλφους να προσπαθήσουμε να το πουλήσουμε αυτό σαν υπηρεσία. Δεν έγινε ακριβώς έτσι, αλλά βρεθήκαμε στο δρόμο της Ολλανδικής Μητρικής, της Net2Grid, που εδρεύει κοντά στην Ουτρέχτη. Και ουσιαστικά ήμασταν εμείς οι οποίοι προσθέσαμε στα ήδη υπάρχοντα προϊόντα που είχαν το κομμάτι της ανάλυσης των δεδομένων. Έτσι ξεκίνησε και η δραστηριότητα της εταιρείας με το υποκατάστημά του στη Θεσσαλονίκη. Αρχικά ήμασταν λίγα άτομα και ασχολούμασταν μόνο με αυτό. Πλέον είμαστε πολλοί, είμαστε πάνω από 30 άτομα στη Θεσσαλονίκη. Έχουμε μια πολύ μεγάλη και πολύ ποιοτική ομάδα με πολύ υψηλό ακαδημαϊκό υπόβαθρο. Αρκετοί εκ των συναδέλφων μας έχουν μεταπτυχιακά ή διδακτορικά στο αντικείμενο. Η ηλικία των συνάδελφων είναι συνήθως κάτω από 30 έτη και γενικά είμαστε ικανοποιημένοι με την πορεία μας μέχρι τώρα στην Θεσσαλονίκη. Γενικά με τον τομέα της ενέργειας είχατε κατά νου από παλαιότερα να ασχοληθείτε ή προέκυψε και αυτός? Σωστά. Με τον τομέα της ενέργειας είχαμε εμπλοκή κάποιοι από εμάς στην προηγούμενη καριέρα μας και στο αντικείμενο του διδακτορικού μας. Όμως ήταν πολύ χρήσιμο το ότι ταυτόχρονα 2 εργαστήρια του Πανεπιστημίου μας είχαν λάβει μέρος σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα, τότε FP7, όπου ουσιαστικά συνεργάστηκαν με άλλες εταιρείες και παρόχους σε όλη την Ευρώπη, δημιουργώντας κάτι αντίστοιχο. Και το θεωρήσαμε ότι ήταν μια πολύ καλή διέξοδος για εμάς, ώστε να μην ξαναχρειαστεί να φύγουμε στο εξωτερικό και ώστε να εκμεταλλευτούμε κάποια τεχνογνωσία σε μια πολύ καλή και βολική συγκυρία, γιατί τότε ήταν που ξεκινούσε το rollout των έξυπνων μετρητών σε διάφορες χώρες. Η δική σας εταιρεία τώρα είναι μέσα στις πρώτες 100 σε παγκόσμιο επίπεδο, νομίζω, στον τομέα της ενέργειας που κάνει όλες αυτές τις καινοτομίες. Πώς είναι να είστε σε αυτή τη θέση εσείς και να ηγείστε σε μια τέτοια εταιρεία, πώς το αντιλαμβάνεστε? Κοιτάξτε, είναι μεγάλη χαρά και μεγάλη ικανοποίηση. Από την άλλη είναι και πολύ μεγάλη πρόκληση και συνεχώς πρέπει να αποδεικνύουμε ότι αξίζουμε να βρισκόμαστε εκεί και να βρίσκουμε τρόπους να πηγαίνουμε ακόμη καλύτερα. Τα επόμενα σχέδια, τι μπορείτε να μας αποκαλύψετε γενικά από όλα αυτά που σκέφτεστε? Τα επόμενα σχέδια είναι, όπως προαναφέρθηκε στο βίντεο, συνεργαζόμαστε με διάφορες εταιρείες ενέργειας σε όλο τον κόσμο, Ευρώπη, Αμερική και Αυστραλία για την ώρα. Το σχέδιό μας είναι να επεκταθούμε ακόμη περισσότερο, να συνάψουμε συμφωνίες με ακόμη περισσότερες εταιρείες ενέργειας σε όλο τον κόσμο. Να διευρύνουμε επίσης συνεργασίες που έχουμε με εταιρείες που δεν είναι ενεργειακού ενδιαφέροντος, όπως οι συνεργασίες που έχουμε ήδη με την Samsung ή με την SAP ή με διάφορους τεχνολογικούς κολοσσούς σε όλο τον κόσμο. Και να συνεχίσουμε επίσης τις συνεργασίες σε επίπεδο έρευνας και καινοτομίας που έχουμε με το χώρο της Ακαδημίας, τόσο στην Ελλάδα όπως και στο εξωτερικό. Η φιλοδοξία μας είναι να γίνουμε, γιατί όχι, η καλύτερη εταιρεία στον κόσμο στο θέμα της συλλογής και ανάλυσης δεδομένων κατανάλωσης ηλεκτρικής ενέργειας. Σας το ευχόμαστε πραγματικά. Τέτοιες εφαρμογές μπορεί να έρθουν και δωρεάν στην υπηρεσία των πολιτών. Τώρα νομίζω ότι είναι επιπληρωμή μόνο για σε ορισμένες περιπτώσεις. Τι μπορεί να με επιφυλάξει το μέλλον σε αυτό το κομμάτι? Κοιτάξτε, εμείς είμαστε μια εταιρεία B2B, δηλαδή συνεργαζόμαστε με την εταιρεία ενέργειας και αυτή μετέπειτα παρέχει δωρεάν και η επιπληρωμή τα προϊόντα και υπηρεσίες στους δικούς καταναλωτές. Το κομμάτι της εφαρμογής συγκεκριμένα είναι τις περισσότερες, αν όχι όλες τις φορές, δωρεάν. Μπορεί οποιοδήποτε τελικός καταναλωτής να την κατεβάσει και να ξεκινήσει να βλέπει διάφορες προσωποποιημένες ενημερώσεις αμέσως αυτής, όπως και να κάνει διάφορες ενέργειες. Τώρα, είναι στο χέρι της εταιρείας ενέργειας με την οποία συνεργαζόμαστε να διαθέσει δωρεάν ή έναντι κάποιου αντιτίμου το hardware ή κάποιες από τις υπηρεσίες προκειμένου να αποκομίσει και αυτή πλέον όφελος. Δηλαδή, εμείς δεν εμπλεκόμαστε σε αυτό το κομμάτι. Μάλιστα. Βάζοντας κάποιος μια τέτοια εφαρμογή, μπορεί να έχει πολύ μεγάλο κέρδος οικονομικό, βλέποντας οι συσκευές του τι καταναλώνουν, έτσι ώστε να κάνει την χρήση ανάλογα.
Ναι, κοίταξτε, εγώ θυμάμαι διαχρονικά από μικρός πάντα από τους γονείς μου να μου λένε να σβήσω τα φώτα, Ναι. γιατί και με πάρα πολύ ρεύμα, ενώ ταυτόχρονα μπορεί κάποιος να είχε το φούρνο ή τον θερμοσύφωνα ανοιχτό για ώρες. Οπότε, σε πρώτη φάση, ο τελικός χρήστης αντιλαμβάνεται πού και πώς καταναλώνει ενέργεια και σε δεύτερο χρόνο μπορεί να προβεί στις απαραίτητες ενέργειες για να το ελαχιστοποιήσει, είτε αντικαθιστώντας κάποια ενεργοβόρα συσκευή, είτε αλλάζοντας συνήθειες, είτε σε κάθε περίπτωση λαμβάνοντας υπόψη τι φταίει και πληρώνει τόσο μεγάλο λογαριασμό στο τέλος του μήνα. Συνήθως, από τη μέχρι τώρα εμπειρία μας, να σας πω ότι κάποιος ο οποίος είναι χρήστης της εφαρμογής τεχνολογίας για ένα διάστημα ενός έτους και άνω, καταλήγει να έχει ένα όφελος της τάξης του 10 με 15%, το οποίο δεν είναι καθόλου αμεληταίο. Πραγματικά πολύ μεγάλο το ποσοστό που μας είπατε, είναι κέρδος, οπότε η σκέψη σας νομίζω ήταν πάρα πολύ σωστά. Χτυπήσατε ακριβώς ένα πολύ ευαίσθητο κομμάτι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες. Φυσικά να σας ευχηθούμε όπως κάναμε και πριν. Πάρα πολύ μεγάλες επιτυχίες, γιατί φαίνεται ότι έχετε πολύ ωραίες ιδέες.